Ποινικοποιηθεί αυτή η συμπεριφορά και η δουλειά. Ναι, αυτό πρέπει, βέβαια. Η απροφύλακτη επαφή και η επαφή με παρανόμως εκδικόμενη γυναίκα. Οι 5 στους 100 είναι μεγάλο ποσοστό. Από έναν μεγάλο αριθμό εξετάστηκαν εκείνη την περίοδο μέσα σε 3 μήνες κάπου 400 άτομα, δεν βγήκε κανένας θετικός. Κακώς αποδόθηκε σε εμάς και μάλιστα κατά τον προεκλογικό διάλογο πήρε και χυδαίες διαστάσεις. Από χυδαίους ανθρώπους που έλεγαν ότι εμείς κάνουμε τη διαχείριση της ταυτότητας και των προσώπων αυτών. Εμείς κάνουμε τον έλεγχο όπως τον κάνουμε πάντα σε ό,τι αφορά την ασθένεια. Από εκεί και πέρα αναλαμβάνει η εισαγγελική αρχή. Αυτό δεν είναι δικιά μας δουλειά. Δημοσιεύονται οι φωτογραφίες, δεν δημοσιεύονται φωτογραφίες, δεν είναι δικιά μας δουλειά. Η επιθυμία μας θα ήταν τους πελάτες όλων αυτών των γυναικών να τους είχαμε φωτογραφία και τους βγάζαμε και αυτούς. Γιατί πρέπει επιτέλους η Ελλάδα να κάνει το σχετικό, τη σχετική πράξη αδίκημα. Δεν θέλω να κάνω κατάκριση και διέκοψα. Ξέρουμε ότι δεν είναι θύμα τράφικινγκ, Αντρέα, αυτή η κοπέλα. Καθίσταται. Γιατί έχει γίνει δράστης τώρα. Καλέ μου φίλε, είναι δεν είναι, θα καταστεί. Το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι όταν έχεις 2 στατιστικά στοιχεία, ακλόνητα, ποιοι σου παροξύνουν το φαινόμενο του AIDS, αυτοί που στο μεταφέρουν γιατί το έχουν όταν έρχονται στην Ελλάδα, από χώρες του τρίτου κόσμου και οι ναρκωμανείς. Έχεις 2 πηγές. Έχεις 2 πηγές. Αν δεν κλείσει η πόρτα της χώρας, αν δεν κλείσει σε συνεργασία και με την υπόλοιπη Ευρώπη, δεν μπορούμε να την κλείσουμε μόνοι μας. Δεν θα το περιορίσουμε το φαινόμενο. Δεν τη θα σέβεται. Mr. President, as we speak today, our main concern is the scourge of human trafficking. We had, in my country, a significant increase of recorded AIDS infections last year. Ναι, ήταν μια εξαιρετική εισήγηση του Υπουργού Υγείας. Ήταν τον προηγούμενο Ιούνιο στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ για το HIV/AIDS, που κανείς από όσου, ατυχώς ήμουν εκεί, κανείς από όσου παρευρίσκονταν, εννοώ και από την ελληνική ομάδα, δεν είχε δει το τελικό κείμενο του Υπουργού. Όταν ανέβηκε στο βήμα του ΟΗΕ, ακούσαμε έκπληκτοι ότι για το HIV/AIDS στην Ελλάδα ευθύνονται γυναίκες από την υποσαχάριο Αφρική που εκδίδονται ή είναι θύματα τράφικινγκ. Many of these infections concern women from the sub-Saharan Africa who have been brought to the country illegally and they were forced to work as prostitutes. Αυτό είναι πάρα πολύ μακριά βέβαια από την επιδημιολογική εικόνα του HIV/AIDS στην Ελλάδα, ακόμα και για το 11 που συζητάμε. Έκθαμβη το ρωτήσαμε πόθεν η πληροφορία. Ακούσαμε από τον ίδιο ότι έχει τις δικές του πληροφορίες. Ανακάλυψα μία νομοθετική ρύθμιση του 1940 που έδινε στον Υπουργό Υγείας και μόνο σε αυτόν τη δυνατότητα να εκδίδει υγειονομικές διατάξεις, δηλαδή διατάξεις με νομικό περιεχόμενο. Τώρα τι κάναμε? Τώρα πηγαίναμε με τη συνοδεία της αστυνομίας και άρα κανείς δεν μπορούσε να μας αρνηθεί τον έλεγχο, γιατί πριν ήταν και στη διακριτική ευχέρεια του ελεγχόμενου να σου πει δεν θέλω. Άρα εμείς να δίνουμε μόνο συμβουλές. Τώρα, αν δεν θέλει, τον συλλαμβάνουν. Είναι υποχρεωμένος να θέλει δηλαδή, του κάνουμε τον έλεγχο και βγάζουμε αυτά τα αποτελέσματα. Τώρα, αν δεν θέλει, τον συλλαμβάνουν. Είναι υποχρεωμένος να θέλει δηλαδή. Τώρα, αν δεν θέλει, τον συλλαμβάνουν. Είναι υποχρεωμένος να θέλει δηλαδή.